Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό της Ελλάδας, ζούσε ένα μικρό αγόρι που τον έλεγαν Ελληνούλη. Ο Ελληνούλης ήταν πολύ έξυπνος και του άρεσε να ακούει τις ιστορίες του παππού του για τους αρχαίους θεούς του Ολύμπου. Τα μάτια του λάμπουν σαν αστέρια όταν ο γέρος του διηγούνταν για το Δία που κρατούσε κεραυνό, την Αθηνά με τη σοφία της και τον Ποσειδώνα που κυβερνούσε τις θάλασσες. Μία μέρα, καθώς έπαιζε κοντά σε μια βελανιδιά τόσο παλιά όσο και η μύθη που άκουγε, βρήκε ένα παλιό σκουριασμένο κλειδί. Ήταν ένα κλειδί σαν κανένα άλλο που είχε δει ποτέ. Όταν το έβαλε σε μια μικρή σχισμή στον κορμό της βελανιδιάς, άκουσε έναν ήχο σαν να ξεκλειδώνει μια πόρτα σε έναν άλλον κόσμο. Μπροστά του εμφανίστηκε μια σκάλα που έμοιαζε να οδηγεί στα σύννεφα. Ο Ελληνούλης, γεμάτος περιέργεια, ανέβηκε τη σκάλα και βρέθηκε στον Όλυμπο, το σπίτι των θεών. Εκεί, ανάμεσα σε λευκά σύννεφα και χρυσά παλάτια, συνάντησε τον Δία, τον βασιλιά των θεών, τη θεά Ήρα, τη θεά Αθηνά, τον θεό Ποσειδώνα και πολλούς άλλους. Οι θεοί τον υποδέχτηκαν θερμά και τον κάλεσαν να γίνει μέρος της γιορτής τους. Ο Ελληνούλης έφαγε αμβροσία, το φαγητό των θεών που έδινε αιώνια ζωή, και έπινε νέκταρ, το ποτό τους που έδινε δύναμη. Χόρεψε με τις μούσες, τις θεές της τέχνης και της μουσικής, και έπαιζε με τα χαρούμενα ζωάκια του Ολύμπου. Αισθάνθηκε σαν να ανήκει εκεί, σε αυτόν τον κόσμο της μαγείας και της ομορφιάς. Καθώς ο ήλιος άρχισε να δει, ο Ελληνούλης ένιωσε μια μεγάλη λύπη που έπρεπε να φύγει. Οι θεοί όμως τον αποχαιρέτησαν με θέρμη και του έδωσαν ένα δώρο, ένα μαγικό τόξο από ασήμι. Το τόξο του έδινε τη δύναμη να προστατεύει τους αδύναμους. Με το μαγικό του τόξο, ο Ελληνούλης επέστρεψε στο χωριό του. Από εκείνη τη μέρα και μετά, κάθε φορά που αντιμετώπιζε μία δυσκολία, θυμόταν τις συμβουλές των θεών και χρησιμοποιούσε το δώρο τους για να βοηθήσει τους άλλους. Έγινε ένας μικρός ήρωας, γνωστός σε όλο το χωριό για την καλοσύνη και την ευφυΐα του. Και έτσι, ο Ελληνούλης συνέχισε να ζει τις περιπέτειές του, πάντα με το βλέμμα στραμμένο στον ουρανό, θυμόμενος τις μαγικές στιγμές που είχε ζήσει στον Όλυμπο. Και εμείς, ακούγοντας την ιστορία του, μαθαίνουμε ότι η φαντασία δεν έχει όρια και ότι ακόμα και τα πιο απίθανα όνειρα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.